Μωρό μου, πού είναι η κάλτσα σου? Ξέρω εγώ, κύριε μωρό μου, κάπου την άφησα. Πού την αμόλυσες πάλι την κάλτσα σου, Χρήστο? Μωρό μου, έχει στην αγωνιά με τα ρούχα μου. Όχι, αγάπη μου, δεν είναι. Πες να κοιμηθούμε Πού τώρα. είναι η κάλτσα σου? Δεν ξέρω. Στην έκανα δώρο, το ξέχασες. Σοφά! Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Άντε χάσου στο και που την είδες Einstein. Σε γνώρισα ένα βράδυ που ήμουνα online. Έπρεπε να σου είχα στείλει λίγια bodyline. Παράτησες τον Κωνσταντίνο αφού πρώτα κεράτωσες. Μαζί μου του τα φόρεσες και έπειτα τον άφησες. Μετά με πληροφόρησες. Εγώ δεν κερατώνω και θα το δεις στην πράξη. Εντάξει. Φαν το νέα τάξη, κοίτα να το ξεπεράσεις. Ο Λάχνης σε παράτησε και πλέον δεν υπάρχεις. Με τέτοια περιφέρεια, αν κάναμε παιδί, τότε το παιδί μας θα γινόταν περιφέρειάρχη. Θα προτιμούσα να σου κάνω ένα γιο. Αυτό να σε βγάλει στην παραλία με μαγιό. Να πέσει το κορίτσι μου πανάκι για να κάνει να πνιγούν άλλοι 300.000 από το τσουνάμι. Θυμάσαι που σε πήγα για σουβλάκι στο πιάτο. Με ρώτησες γιατί με έχει πάρει από κάτω. Φοβήθηκα που κοίταζες και το δικό μου πιάτο. Και πάμε τώρα όλοι στο ρυθμό μου πάνω κάτω. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκεί που με είχε ράψει σεξουαλική μου στέρηση. Μου λες μωρό μου έχω 3 μέρες καθυστέρηση. Τελευταία φορά που πήγαμε μαζί τα πέρυσι. Θα έκανες λάθος ενέργειας, πάταν αίρεση. Νέρεση, πρώτα φορά κακαπότα. Και μη πήγες κόμπλεξ κάναμε σεξ με κλειστά τα φώτα. Παρ' όλα αυτά μου έλεγες στο πάτωμα να χύνω. Και με πήγες μάλλον πήγες με τον κρίνο. Τράβα το ρολόι σου 3 μέρες πίσω. Γιατί μαζί το κάναμε μονάχα από πίσω. Δεν περιμένεις το μουλικό που φέρνεις να ταΐσω. Μήπως του βάλες απόκρυψη δεν θα τα αναγνωρίσω. Μου λες μωρό μου θα έχουμε δικό μας σπιτικό. Σου λέω μωρό μου μη μου μιλάς στο πληθυντικό. Μου λες είπα στη μάνα μου ότι θα παντρευτούμε. Θα παντρευτείς τη μάνα σου, ένα κι άλλο θα δούμε. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Χρονιά μας πολλά, μωρό μου, για να είναι δύο μας. Αυτό είναι το δωράκι μου, είναι ένα beat. Το βάζεις πάνω σου, πες και έτσι πάντως και γίνεσαι γαμάτι. Ψύχωση με το κορμί σου ψύχωση. Γιατί δεν κάνεις αποτρίχωση. Άλλο η ευφυΐα κι άλλο η τριχοφυΐα. Μαλωμένη με το ξηραφάκι σου από τα 13. Με το κομμάτι αυτό θα μάθουν ως το Τόκιο. Ότι δεν πέθανα τέκνος και μόνο στο Πινόκιο. Είχε μια κόρη ανάμεσα σε Κόρινθο και Αθήνα. Όχι τόσο φίνα, για σου γλυκιά Λωρίνα. Κάθε που ξημέρωνε τα έβρισκα όλα σούρα. Το βράδυ σου να κούλα, μα το πρωί σαβούρα. Από MC σε γκράφι τα πήγες σαν να σου ζούρα. Μα δεν απομακρύνθηκες απ' τη hip hop κουλτούρα. Ποτέ μου δεν σ' απείλησα, μένω μόνο στα λόγια. Αν ήσουν σκυλάκι θα σε πήγαινα στο πόδια. Θα σου κράταγα τα πόδια μέχρι να σε κινήσει. Η βία δεν είναι λύση, αλλά η λία είναι φύση. Με στις τυφλές μου λοχαλμοί, λίγο ψυχανόμαλοι. Κι όποτε ζυγιζόμασταν, βγαίναμε ισόπαλοι. Όχι, δεν ήσουν χοντρή, ήσουν αβαρικόκαλη. Για να σε θρέψω, ζήτησα λεφτά από τον Πέτρο Κόκαλη. Με μπράτσο σαν κομμάτο και μπούτι σαν το ράμπο. Σε παράτησα και σαν την αναβίση. Εύχομαι να καταλήξει στη θάλασσα στον πάτο. Και πάμε τώρα όλοι το ρεφρέν μου πάνω κάτω. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Εκτός από αυτές που μας κάθονται. Οι άδερφες και οι μάνες μας δεν πιάνονται. Να πεθάνουν οι γυναίκες, να πεθάνουνε. Μην γυρίσεις κανά, η πόρτα αυτή θα είναι κλειστή. Μην γυρίσεις κανά, στο λέω γιατί έχω πια πηδωθεί. Λάγνη, βρήκα μια κάλτσα. Δική σου είναι? Ναι.